Έχετε πόνο στον αυχένα, στον ώμο, στον αγκώνα, πάσχετε από tennis elbow. Πολλές φορές η διάγνωση είναι διαφορετική από αυτή που νομίζετε. Υπάρχει μια πάθηση η οποία λέγεται σύνδρομο καρπίου σωλήνους, μας δημιουργεί απώλεια δυνάμεως στο χέρι, εύκολη κόπωση και χαρακτηριστική νυχτερινή αιμωδία. Επίσης, η ίδια πάθηση μπορεί να δημιουργήσει πόνο στον αγκώνα, στον ώμο ή στον αυχένα. Μια προσεκτική κλινική εξέταση από τον γιατρό θα δείξει το πρόβλημα. Εάν το πρόβλημά σας είναι σύνδρομο καρπίου σωλήνους ή άλλες παθήσεις όπως είναι ολένεια νευρίτης, η λύση είναι πάρα πολύ απλή και ριζική. Και σίγουρα το χειρουργείο είναι πάρα πολύ μικρό και δεν έχει καμία σχέση με ένα χειρουργείο που γίνεται στον αυχένα ή στον ώμο. Για περισσότερες πληροφορίες, παρακαλώ πάρτε μας τηλέφωνο, θα σας εξυπηρετήσουμε. Ευχαριστώ.